με το αέρινο lay-up. Υψοκίνδυνη πάσα. Χαραλαμπόπουλος, πάσα για τον Παπαγιάννη. Σουτάκι από τα 4,5 μέτρα. Πάρ' το μέσα. Χειροκρότημα λοιπόν για το μικρό. Χαραλαμπόπουλος πιέζεται. Μποχορίδης για 3. Πρώτο. Και ο Χαραλαμπόπουλος και ο Παπαγιάννης έχουν πολύ ταλέντο, έχουν πολύ μπάσκετ μέσα τους. Να εδώ ο Παπαγιάννης στο μπλοκ. Γιατί του ξέρει τι εστί Παπαγιάννης. Εδώ ξανά η προσπάθεια του Χαραλαμπόπουλου. Και εδώ το στόπ από τον Παπαγιάννη. Όποια δεν ξέρει πόσο δυνατές είναι οι άμυνες εδώ. Ο Μπλουμς για το 4ο τρίποντο του απόψε. Ο Σλότερ, Παπαγιάννης, πάσες χέρι με χέρι. Καλή κυκλοφορία, ο Σλότερ για 3 και αυτό στο στόχο. 90-57 και ένα κάρφωμα από τον Παπαγιάννη μετά την πάσα του Παπά. Σπύρο, σ' ακούμε. Έλεγες προηγουμένως 6-7 χιλιάδες, είναι 10.000 τελικά ο κόσμος που ήρθε σήμερα. Εντάξει, ναι. Ο Παναθηναϊκός δεν θα κάνει καν την τελευταία επίθεση. Ήδη στο βάθος, μάλλον σε πρώτο πλάνο για σας. Ιβάνοβιτς και Αλεξανδρής θα ανταλλάσσουν χειραψία. Ο κόσμος χειροκροτεί. Εντός ολίγου ο Σπύρος Δημολίτσας θα έχει απομονώσει κάποιον παίκτη του Παναθηναϊκού. Φαντάζομαι του Παναθηναϊκού για να μας πει δύο κουβέντες. Ακούστηκε άλλο χειροκρότημα και θα ακουστεί και νομίζω και τώρα, γιατί μπαίνουν στο παιχνίδι δύο παίκτες που δεν έχουν χρησιμοποιηθεί σήμερα από τον Ιβάνοβιτς, ο Παπαγιάννης και ο Λούτζης. Καλώς στενά λοιπόν, το Νοβέλ Βάγκ. Έλευση είναι στο πρώτο δεκάλεπτο, αλλά στη συνέχεια έδειξε τα δύο του. Ένα high-low που δεν ολοκληρώνεται, γιατί ο Χαραλαμπόπουλος θα βάλει το αριστερό του χέρι και θα κλέψει. Είναι οι 5 του Παναθηναϊκού. Το alley-oop για τον Παπαγιάννη. Έβγαλε μάτια στο high school πέρσι, αποφάσισε φέτος να πάρει παραστάσεις ευρωπαϊκές. Κλέρει στο φόλαιο κάρφωμα, τώρα είναι 3 με 1. Και η επιλογή είναι το lay-up από τον Λευτέρη Μποχορίδη. Εδώ με 3 πάσα. Μπλουμς για 3. Καιρό είχαμε να τον δούμε. Γιάννης Μπλουμς. Παπαγιάννης άφησε στον Μπλουμς. Λουτζής. Όλο κάρφωμα του Παπαγιάννη. Μικρός έχει σκοράρει 4 πόντους, αλλά και 4 είναι από αυτούς που τις αισθάνεται η αντίπαλη στεθάνη. Δείτε εδώ. 2-17 και ακόμα ψηλώνει. Όσοι παρακολουθήσατε τον αγώνα από τον Νόβα Σπορτσένα, ενώ ο Μπλουμ σκοράρει για 3, 86-54, νομίζω αποζημιωθήκατε, γιατί και ο Λούμπι από πλευράς Ελευσίνας βγάλει το άχτι του σε αυτό το μάτς. Σουτάρει το ένα τρίποντο μετά το άλλο, μιας και έχει πάρει την άδεια από τον Κουστένη. Σειρά του Μποχορίδη να κρεμαστεί από το καλάθι, αφού του έδωσε το χώρο, βλέπετε. Λούτζης πέρασε, το σποιήθηκε ο Μποχορίδης για να δώσει το τρίποντο στον Μπλουμς, και αυτό 91-54. Ο Γιάννης Μπλουμς φτιάχνει τα νούμερα. Ο Τζόνσον θέλει άλλη μια ευκαιρία να κάνει τα δικά του, έκανε 2-3 σταυρωτές, δέχτηκε το στόπ από τον Μποχορίδη, ο Λούμπι δεν θα προλάβει και το τελικό αποτέλεσμα είναι 91-54 συν 37 για τον Παναθηναϊκό.